κάνουμε μια βόλτα, να ποδηλατήσουμε την πόλη μας και να δούμε κάποια σημεία που μας ενδιαφέρουν ποδηλατικά. Άλλο συνέστημα. Μετά τη βόλτα μας φτάσαμε στα Τσαμάκια, σε ένα χώρο που κάνουμε τις περισσότερες δράσεις με στόχο τα παιδιά, για να θέσουμε κάποιες πολύ λίγες ερωτήσεις που μαζέψαμε από τους ποδηλάτες μέλη μας.